Μπακλαβά σε σχήμα λουλούδι. Γεια σου. Αέρινος, γευστικός, χωρίς να σε λιγώνει. Χρειάστηκα 40 γραμμάρια καρύδι και 70 γραμμάρια αμύγδαλο. Για μένα που με ενοχλεί το καρύδι ήταν τέλειος. Αλλά αυτά είναι γούστα. 80 γραμμάρια βούτυρο και 50 γραμμάρια λάδι. Αναλόγως πόσο βαρύ το θέλεις, μπορεί και να σου περισσέψει. Δες όλο το βίντεο για το πώς θα πετύχεις εύκολα το λουλούδι χωρίς πειραματισμούς. Εγώ το είδα τυχαία στο ίντερνετ σε ένα γρήγορο βίντεο χωρίς οδηγίες, οπότε χρειάστηκε να πειραματιστώ. Χρειάζομαι ένα πακέτο φύλλο κρούστας 450 γραμμάρια, κόβω το φύλλο διαγώνια και αφού το λαδώσω, το γυρίζω. Αν το γυρίσω γρήγορα πριν στεγνώσει, γίνεται και χωρίς να το λαδώσω. Και μετά το λαδώνω γυρισμένο. Όπως βλέπεις, ακόμα και αν σχιστεί το φύλλο, δεν επηρεάζει το αποτέλεσμα. Μετά προσθέτω ένα έξτρα μικρό κομμάτι φύλλου και βάζω τη γέμιση. Μπορώ όμως να βάλω τη γέμιση και απευθείας στο γυρισμένο φύλλο, χωρίς το έξτρα κομμάτι. Με προσοχή συμμαζεύω τα φύλλα και το βάζω στο σκεύος ανάποδα και λαδώνω οπωσδήποτε από επάνω. Άλλος τρόπος είναι να κόψω μία λωρίδα από το φύλλο και το υπόλοιπο φύλλο το χωρίζω κάθετα στη μέση. Τη λωρίδα τη χρησιμοποιώ για το έξτρα κομματάκι. Όπως και αν το κάνω, από ένα φύλλο βγαίνουν 2 λουλούδια, δηλαδή 2 μερίδες μπακλαβά. Η υπόλοιπη διαδικασία είναι ίδια. Βάζω το χέρι με τα δάχτυλα όπως βλέπεις στο βίντεο και το γυρίζω. Ελπίζω να μην σε μπερδεύει το γάντι μου που είναι κάπως μεγάλο. Επίσης γυρνάνε πιο εύκολα όταν δεν λαδώνουμε το κέντρο του φύλλου. Από τα 11 φύλλα του πακέτου, το δικό μου σκεύος χώρισε τα 8. Τα υπόλοιπα τα έβαλα σε άλλο σκεύος. Μπορείς φυσικά να το κάνεις χωρίς το βούτυρο, ώστε να είναι νηστίσιμο. Για να έχεις μεγαλύτερη επιτυχία στην εμφάνιση, αλλά κυρίως στη γεύση, δεν πρέπει να πιέζονται τα φύλλα. Ούτε όταν τα λαδώνεις, ούτε όταν τα γυρνάς, ούτε όταν τα τοποθετείς στο ταψί. Θα πρέπει να τοποθετούνται αέρινα, χωρίς να πιέζονται. Και οπωσδήποτε λαδώνουν από επάνω. Προσωπικά, η ποσότητα της γέμισης για μένα ήταν ιδανική, γιατί δεν μου αρέσει ούτε να έχει υπερβολική γέμιση, αλλά ούτε να είναι και σκέτο φύλλο. Αλλά και το σιρόπι είναι τόσο όσο χρειάζεται, χωρίς να κολυμπάει. Το αποτέλεσμα, ένα στραγανός αφρός. Το σέρβιρα και με κρέμα πατισερί. Το δοκίμασα και με χοντρά φύλλα, έχει ωραία γεύση, αλλά όχι όμορφο αποτέλεσμα. Αυτό που δοκίμασα με το χοντρό φύλλο το σιρόπιασα με το σιρόπι που περίσσεψε από τα μελομακάρονα και ήτανε κρύος και ο μπακλαβάς και το σιρόπι. Αλλά ήταν πολύ νόστιμο. Για το σιρόπι χρειάζομαι 300 γραμμάρια νερό, το ένα φλιτζάνι τσαγιού είναι 200 γραμμάρια και 300 γραμμάρια ζάχαρη. Και πάλι το ένα φλιτζάνι είναι 200 γραμμάρια. Μία φέτα ή φλούδα λεμονιού, λίγη βανίλια, λίγο χυμό λεμονιού και βράζω για 5 με 6 λεπτά. Σιρόπιασα ζεστό σιρόπι, κρύο μπακλαβά. Μπορείς να κάνεις και το αντίθετο. Προσωπικά πιστεύω ότι είναι καλύτερα έτσι. Πίστεψέ με, όσοι το δοκιμάσουν θα χαρούν. Θα χαρώ κι εγώ πολύ αν το κοινοποιήσεις στους φίλους σου και κάνεις like. Και ακόμα περισσότερα θα χαρώ αν κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου. Μπορείς να με βρεις στα social, Instagram, TikTok, Facebook. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.